Ready, fiate? Ridete? Γεια σου, φράτε. Θα μας βλέπω στο παράθυρο. Τέλειο. Λέγεται πως πολύ. Πολύ και η φακή που σου θα πει συνευλουδίσει. Έλα, μια σου παίρνω εγώ μια εμφανισή. Είμαι εδώ πέρα στην Πλησίου Αεροπαγήτου και γίνεται της κακομοίρας. Όλοι με παραδοσιακές στολές, έχουν ξεκινήσει από εδώ πέρα. Δεν είναι μόνο το κομπέτσο. Εγώ νομίζω, ναι, ένας ρώτησα έναν εδώ πέρα από τον άκουσα. Γίνεται όλοι. Ναι, πάνω διαβάνω τώρα, πάνω διαβάνω. Τι έκανε τα πατέ. Ναι, πού είσαστε. Σπίτι που είσαι το δικό μας. Εντάξει.
Όχι μωρέ, απλώς δεν θα πάνε γιατί θα πάει πάω στο γήπεδο, αυτό που λέγαμε. Αφού είπα ότι θα πάμε τον Νίκο. Ναι.